Αυτή τη στιγμή δόθηκε η εκκίνηση της 7ης υποδρομίας. 9 καθαρό εμί 6 ετών διεκδικούν το έπαθλο Λοκιάτου, ενώ βλέπω τον ύπαρχο να μην ακολουθεί τον όμιλο. Για την πρωτοπορία είναι η Μοντάνα, στη δεύτερη θέση τρέχει απ' έξω η Τζοάννα, η οποία θέλει να βγει μπροστά και τα καταφέρνει. Ο Γιαννούκος, ο Λόρδος Βίρονας ακολουθούν, στη συνέχεια είναι Τσάμπ, Λικουριώτης, Σαν Σουσί πιο πίσω και Τροβατόρε, ενώ ο ύπαρχος ακολουθεί από πολύ μακριά τον όμιλο. Στα 900 περίπου μέτρα η Τζοάννα κάνει κεφάλι, στη δεύτερη θέση είναι η Μοντάνα, ο Γιαννούκος κοντά, Λόρδος Βίρονας και Τσάμπ στη συνέχεια. Σαν Σουσί, Λικουριώτης και Τροβατόρε στις τελευταίες θέσεις. Στα 600 μέτρα είναι η Τζοάννα μπροστά, Μοντάνα και Γιαννούκος την καταδιώκουν. Πιο πίσω Λόρδος Βίρονας. Ο Τσάμπ είναι στην 5η θέση. Στο παράθυρο προσπαθεί η Τζοάννα να ξεφύγει, αλλά έρχεται η Μοντάνα, την πιάνει και παλεύει μαζί της και μπαίνουν στην ευθεία. Τζοάννα και Μοντάνα. Από το κάγκελο ο Γιαννούκος προσπαθεί να καταδιώξει τις δύο πρωτοπόρες. Η Τζοάννα προσπαθεί να ξεφύγει, Μοντάνα και Γιαννούκος από μέσα την καταδιώκουν. Τζοάννα και Μοντάνα. Τζοάννα και Μοντάνα. Τζοάννα από μέσα, Μοντάνα απ' έξω. Τζοάννα και Μοντάνα.